σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμα επεισόδιο της σειράς podcast της Health Solutions με τίτλο Health Matters. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα θέμα που αφορά κυρίως όλους εσάς που αθλείστε και τους τραυματισμούς που μπορούν να συμβούν κατά τα σπορ. Με άλλα λόγια θα μιλήσουμε για τη ρήξη μηνίσκου και τη ρήξη χιαστών και έχουμε μαζί μας τον κατάλληλο ειδικό, τον κύριο Μιχάλη Κουγιάλη, ο οποίος είναι εξειδικευμένος στη ρομποτική ερθοπλαστική. Κύριε Κουγιάλη, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο Health Matters. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε αυτή την κουβέντα με το να μας πείτε λίγα εισαγωγικά στοιχεία για το τι ακριβώς κάνουν οι μηνίσκοι, ποιος είναι ο ρόλος τους έτσι, στην φυσιολογική λειτουργία της άρθρωσης και τι συμβαίνει σε περίπτωση που επέλθει η ρήξη. Η μηνίσκη είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της άρθρωσης του γονάτου. Έχουμε δύο μηνίσκους, τον έσω και τον έξω μηνίσκο. Οι μηνίσκοι επί της ουσίας είναι χόντρινα μαξιλαράκια. Δεν αφήνουν δηλαδή το μυριαίο, το κοκαλό να κουμπάει στην κνήμη. Βοηθάνε πολύ στην κάμψη έκταση του γονάτου και επίσης στην μικρή στροφική κίνηση που έχει το γόνατο. Επί της ουσίας μας διασφαλίζουν την ομαλότητα της κίνησης του γονάτου σε όλο το εύρος του. Πώς γίνεται η διάγνωση της ρήξης? Καταρχάς, είναι ανάλογα με το ιστορικό του ασθενή. Ξεκινάμε. Η ρήξη μπορεί να είναι τραυματική, μπορεί να είναι εκφυλιστική η ρήξη. Η τραυματική ρήξη, υπάρχει ένας τραυματισμός, ο ασθενής συνήθως περιγράφει τον τραυματισμό, ή πολλές φορές και να μην είναι τραυματισμός, ένα βαθύ κάθισμα μπορεί να κάνει ρήξη μηνίσκου. Ο ασθενής έρχεται και σου λέει ότι έκανα αυτό το πράγμα, ένιωσα ένα κράκ, ένα περίεργο αίσθημα τέλος πάντων στη μέση του γονάτου και από τότε πονάει, πρίστηκε, είναι δύσκαμπτο το γόνατο. Στην εκφυλιστική ρήξη τα δεδομένα είναι λίγο διαφορετικά. Μεγαλώνοντας όλοι μας, οι μηνίσκοι σιγά σιγά εκφυλίζονται. Είναι στα πλαίσια της φυσιολογικής εκφύλισης και φθοράς της ηλικίας, ας το πούμε. Μπορεί ένας εκφυλισμένος μηνίσκος σε μια απλή κίνηση, το να λυγίσει κάποιος ή να κάτσει σταυροπόδι ή να κάνει ένα βαθύ κάθισμα, να σπάσει. Αυτό πλέον είναι η λεγόμενη εκφυλιστική ρήξη, η οποία η συμπτωματολογία επάνω κάτω είναι η ίδια. Υπάρχει όμως και η εκφύλιση μηνίσκου, η οποία δεν σημαίνει ρήξη. Η εκφύλιση είναι η φυσιολογική φθορά του μηνίσκου. Ένας εκφυλισμένος μηνίσκος είναι αυτό που λένε πολλές φορές οι ασθενείς: είχα μηνίσκο και μου πέρασε. Δηλαδή δεν περνάει ο μηνίσκος επί της ουσίας, περνάνε τα συμπτώματα. Αυτό είναι στα πλαίσια του εκφυλισμένου μηνίσκου, δηλαδή του φθαρμένου ηλικιακά μηνίσκου. Όταν λοιπόν έχουμε ένα καλό ιστορικό και μια καλή κλινική εξέταση, παρακάτω προχωράμε στη μαγνητική τομογραφία. Η μαγνητική τομογραφία είναι το Α και το Ω στη διάγνωση της ρήξης του μηνίσκου. Όσο καλά και να κάνουμε την κλινική εξέταση, που πολλές φορές φαίνεται από την κλινική εξέταση ότι ο ασθενής, στα έμπειρα χέρια εννοείται ότι ο ασθενής έχει ρήξη μηνίσκου, η μαγνητική πρέπει να μας το επιβεβαιώσει. Και εφόσον βάλουμε τη διάγνωση, προχωράμε λοιπόν και στις επιλογές, τις θεραπευτικές επιλογές ανάλογα με τα δεδομένα του κάθε ασθενή. Οπότε, εκεί που εφόσον πλέον έχει τεθεί η διάγνωση επίσημα, τι ακριβώς έχουμε στη διάθεσή μας για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα, ποιες είναι οι θεραπευτικές επιλογές? Είναι αναλόγως με τα δεδομένα του κάθε ασθενή. Και να πάρω τρία απλά παραδείγματα. Ξεκινάμε από τον αθλητή. Ένας αθλητής κάνει τη ρήξη, κάνουμε τη μαγνητική. Αν υπάρχει όντως ρήξη, η ρήξη του αθλητή συνήθως θέλει χειρουργείο. Όταν μιλάμε ρήξη, μιλάμε για πραγματική ρήξη. Δεν έχει κοπεί να έχει σπάσει ένα κομμάτι του μηνίσκου. Υπάρχει η εκφυλιστική ρήξη πλέον, η οποία είναι ηλικιακά σε πιο μεγάλους ασθενείς, όπου στην εκφυλιστική ρήξη ερχόμαστε και ζυγίζουμε κάποια πράγματα όσον αφορά τα δεδομένα του ασθενή. Τι εννοώ? Εάν η ρήξη αυτή έγινε στα πλαίσια μιας απλής καθημερινής δραστηριότητας και δεν του δημιουργεί πρόβλημα το ασθενή, σε κάποιες περιπτώσεις δεν την πειράζουμε. Προτιμούμε να κάνουμε κάποιες ενέσιμες θεραπείες, ούτως ώστε να μπορέσουμε να καταλαγιάσουμε τα συμπτώματα, χωρίς να αναγκαστικά να πάμε σε χειρουργείο. Αυτό συμβαίνει συχνά πυκνά σε ασθενείς όπου συνυπάρχει ρήξη μηνίσκου, εκφυλιστική ρήξη μηνίσκου, μαζί με συνοδό οστεοαρθρίτιδα. Όταν συνυπάρχει οστεοαρθρίτιδα στο γόνατο, το σημαντικό κομμάτι είναι να ηρεμήσουμε το γόνατο και όχι να το βάλουμε χειρουργείο, το γόνατο αυτό. Γιατί πολλές φορές μια εκφυλιστική ρήξη μηνίσκου, όταν συνυπάρχει οστεοαρθρίτιδα, εάν βάλουμε τον ασθενή χειρουργείο, πολλές φορές παίρνουν φωτιά τα αρθριτικά. Δηλαδή, επιτείνεται, μεγαλώνει το πρόβλημα της οστεοαρθρίτιδας πλέον. Οπότε, καταλήγουμε σε ένα ασθενή που αντί να καταλαγιάσουμε το σύμπτωμα ή την δυσλειτουργία του γονάτου λόγω της ρήξης του μηνίσκου, καταλήγουμε πλέον με ένα ασθενή που να καταλήγει σε οστεοαρθρίτιδα πιο νωρίς από ό,τι πρέπει. Στις περιπτώσεις που υπάρχει μια εκφύλιση στο μηνίσκο, μπορούμε άνετα με φυσικοθεραπεία ή με NSPRP
να φέρουμε τον ασθενή στο επίπεδο που θέλει, ένα ανώδυνο λειτουργικό γόνατο. Οπότε το χειρουργείο έχει να κάνει κυρίως με τις περιπτώσεις που μιλάμε για τραυματισμό. Συνήθως ναι, εκτός στην εκφυλιστική ρήξη μόνο αν μπλοκάρει το γόνατο. Δηλαδή αν δεν μπορεί το γόνατο να τεντώσει ή να λυγίσει. Στις περιπτώσεις λοιπόν που αναφερόμαστε και σε νεότερες ηλικίες και σε ενεργούς αθλητές ενδεχομένως, μετά το χειρουργείο, ποια είναι η αποκατάσταση, δηλαδή τι θα πρέπει να περιμένει? Καταρχάς να πούμε ένα-δυο λόγια για το χειρουργείο. Συγγνώμη κιόλας που αλλάζω την ερώτηση. Το χειρουργείο καταρχάς είναι αρθροσκοπικό, με 2 τρυπίτσες στην περιοχή του γονάτου. Η διάρκεια του χειρουργείου είναι περίπου γύρω στα 7, 8, 10 λεπτά το πολύ. Αν υπάρχει κάποια συνοδός παθολογία εκτός από τη ρήξη του μηνίσκου, εννοείται ότι φτιάχνεται και οτιδήποτε άλλο μέσα στο γόνατο. Δεν γίνεται με γενική αναισθησία το χειρουργείο, γίνεται με τοπική αναισθησία και λίγο μέθη. Ο αναισθησιολόγος δηλαδή δίνει λίγο καταστολή στον ασθενή. Μετά την επέμβαση, ο ασθενής μπορεί να βαδίσει και να φύγει κανονικά από το νοσοκομείο. Χωρίς πατερίτσες, χωρίς τίποτα. Συνήθως δεν χρειάζεται φυσικοθεραπεία. Κάποιες περιπτώσεις στους επαγγελματίες αθλητές είναι αναγκαστική φυσικοθεραπεία. Στους κοινούς θνητούς ή στους απλούς αθλητές πολλές φορές δεν χρειάζεται φυσικοθεραπεία. Αυτό που κάνουμε στην επέμβαση μέσα είναι επί της ουσίας να προσπαθήσουμε να διαφυλάξουμε το μηνίσκο. Δεν πάμε να αφαιρέσουμε το μηνίσκο. Προσπαθούμε ή να ράψουμε μηνίσκο αν είναι μια ρήξη η οποία μπορεί να σειραφεί, ή να αφαιρέσουμε το μικρότερο δυνατό κομμάτι ή να διατηρήσουμε όσο περισσότερο μηνίσκο μπορούμε, χωρίς καν να αφαιρέσουμε μηνίσκο, απλά καυστηριάζοντάς τον. Όσο περισσότερο μηνίσκος αφαιρεθεί από το γόνατο, τόσο πιο γρήγορα το γόνατο αυτό θα καταλήξει σε αρθρίτιδα. Γιατί ο μηνίσκος, όπως είπα και πριν, είναι μαξιλαράκι ενδιάμεσο των οστών. Οπότε, αν αφαιρέσει ένα μεγάλο κομμάτι αυτού, τότε το πρόβλημα της αρθρίτιδας μεγαλώνει στο μέλλον. Κατά τη διάρκεια της επέμβασης, λοιπόν, κάνουμε ό,τι μπορούμε να διαφυλάξουμε τον μηνίσκο. Τελειώνοντας την επέμβαση, ο ασθενής πάει σπίτι με τα πόδια. Θέλει μια σχετική ηρεμία στο γόνατο για καμιά δεκαριά μέρες και μετά μπορεί να μπει κανονικά στη δραστηριότητά του. Σε περίπτωση εκφυλιστικής ρήξης, πολλές φορές τελειώνοντας την επέμβαση, κάνουμε και ενέσιμη θεραπεία στο γόνατο, στα πλαίσια του πλέον να αντιμετωπίσουμε την οστεοαρθρίτιδα και όχι τη ρήξη του μηνίσκου. Οπότε, μια που έχουμε βάλει στη συζήτηση 2 διαφορετικές περιπτώσεις, το μήνυμα που πρέπει να κρατήσει ο κόσμος που μας παρακολουθεί, ανάλογα με το σε ποια από τις 2 περιπτώσεις ανήκει, ποιο είναι, έτσι να το πούμε αρκετά συνοπτικά? Κοιτάξτε, καταρχάς να μην παραμελούν τη ρήξη μηνίσκου. Ιδίως στα νεαρά παιδιά που παίζουν ποδόσφαιρο και κάνουν ένα τραυματισμό, μια τραυματική ρήξη μηνίσκου, ή στον εργάτη, ή στον κάποιο που κάνει χειρονακτική εργασία, που έχει μια ρήξη μηνίσκου, εάν δεν φτιαχτεί η ρήξη μηνίσκου, ο μηνίσκος πλέον λειτουργεί σαν ένα ξενοσώμα μες στο γόνατο. Και η κατάληξη του γονάτου αυτού είναι η οστεοαρθρίτιδα. Ο μηνίσκος είναι ένα σημαντικό κομμάτι της φυσιολογικής λειτουργίας του γονάτου, όπως και έχει αστεί. Εάν υπάρχει μια παθολογία, ασχέτως αν περάσουν τα συμπτώματα, γιατί πολλοί σου λένε «Μα δεν πονάω, δεν πονά». Δεν πάμε να κάνουμε μια αρθροσκόπηση γιατί πονάει ο ασθενής. Πάμε να κάνουμε μια αρθροσκόπηση γιατί πλέον η μηχανή που ονομάζεται γόνατο δεν λειτουργεί φυσιολογικά. Υπάρχει λόγος που ο μηνίσκος είναι εκεί. Ένας μηνίσκος που σπάει, ο οποίος χαλάει την φυσιολογική λειτουργία του γονάτου. Οπότε η κατάληξη θα είναι να χαλάσει το γόνατο. Σε βάθος χρόνου, όχι άμεσα. Πολλοί κόσμοι το αμελεί αυτό το πράγμα, το παρερμηνεύει ότι «Μα δεν πονάω, δεν πονάω». Δεν είναι ο πόνος το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι ότι έχει σπάσει κάτι μέσα στην άρθρωση. Πρέπει να φτιαχτεί. Οπότε το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να ξέρουν οι ασθενείς είναι να μην παραμελούν τη ρήξη του μηνίσκου, είτε συντηρητικά είτε χειρουργικά, ανάλογα με τα δεδομένα εννοείται, πρέπει να πάνε στον γιατρό. Είναι εξατομικευμένη θεραπεία, ανάλογα με τα δεδομένα του καθενός, ανάλογα με το μέγεθος της ρήξης, ανάλογα με την δραστηριότητα που θέλει ο ασθενής να κάνει, ανάλογα με το τι προβλήματα του προκαλεί. Και εξού και το μετέπειτα στην αποκατάσταση. Διαφορετική αποκατάσταση σε ένα επαγγελματία αθλητή, διαφορετική αποκατάσταση όσον αφορά όχι ακριβώς η αποκατάσταση, το τι θα κάνουμε σε ένα μη επαγγελματία αθλητή ή σε ένα ασθενή των 50, 55, 60 χρόνων που έχει ρήξει μηνίσκου και συνοδό αρθρίτιδα, όπου πρέπει πλέον να αντιμετωπίσουμε και την οστεοαρθρίτιδα, όχι απλά το μηνίσκο. Ένας άλλος αρκετά συνηθισμένος τραυματισμός βέβαια, πέρα από τη ρήξη του μηνίσκου, είναι η ρήξη του πρόστιου χιαστού συνδέσμου. Σε αυτή την περίπτωση τι ακριβώς συμβαίνει? Καταρχάς πολλές φορές συνυπάρχουν, κάποιες φορές είναι μεμονωμένα ρήξη μηνίσκου, ρήξη χιαστού, πολλές φορές είναι και μαζί. Το πιο συνηθισμένο και χαρακτηριστικό στη ρήξη του χιαστού είναι το κρακ που ακούει ο ασθενής και πολλές φορές και η πλησίον του την ώρα που γίνεται η ρήξη. Είναι ένα χαρακτηριστικό κρακ που ο ασθενής σου λέει ότι το άκουσα εκείνη την ώρα.
Συνήθως είναι υψηλής ενέργειας ατύχημα, χτύπημα, δεν μπορεί να συμβεί κάτι απλό και να σπάσει ο χιαστός. Χρειάζεται κάποια μεγάλη ενέργεια, δύναμη για να μπορέσει να σπάσει ο χιαστός. Άμεσα το γόνατο πονάει, πρίζεται, γίνεται δίσκαμπτο και ο ασθενής δυσκολεύεται να βαδίσει. Βέβαια, τα συμπτώματα αυτά μετά από 4-5 μέρες καταλαγιάζουν. Ηρεμεί το γόνατο, φεύγει το πρίξιμο και πολλές φορές με τη χρήση αντιφλεγμονώδες και παγοθεραπείας το γόνατο σιγά-σιγά επανέρχεται στην κανονική του όψη. Λοιπόν, μπαίνουμε στη διαδικασία να κάνουμε μια μαγνητική, ένα καλό ιστορικό και μπαίνουμε στη διαδικασία να κάνουμε μια μαγνητική τομογραφία. Πολλές φορές έρχονται ασθενείς οι οποίοι μου λένε «Μα έχω μερική ρήξη» ή βλέπουμε ένα ειδηματώδη χιαστό στη μαγνητική, ένα χαλαρό χιαστό στη μαγνητική. Το πιο σημαντικό κομμάτι σε αυτές τις περιπτώσεις είναι αν υπάρχει αστάθεια στο γόνατο. Τι σημαίνει αστάθεια? Αν δηλαδή ένας ασθενής ο οποίος απλά και μόνο στο περπάτημα νιώθει το γόνατο να φεύγει, να κολυμπάει, να μην είναι σταθερός, κάποιες συγκεκριμένες κινήσεις, νιώθει μια μικροκίνηση μέσα στο γόνατο του. Αυτή η κίνηση σε βάθος χρόνου φέρνει αρθρίτιδα. Οπότε είναι σημαντικό να φτιαχτεί ο χιαστός. Άρα εκεί είναι και σημαντικό να κρατήσουμε αυτό που είπατε, ότι επειδή τα συμπτώματα μετά από 4 μέρες μπορεί να έρθουν σε μία... 4-5 μέρες, συνήθως πονάει ο ασθενής αρκετά στην αρχή, παίρνει αντιφλεγμονώδες και ηρεμεί το γόνατο. Βάζει παγοθεραπεία, δεν το παντάει, βάζει κάποια πηγονατίδα και πολλές φορές ψιλοειρεμεί το γόνατο σε βάθος χρόνου, οπότε σου λέει ο ασθενής ότι «Μα δεν έχω κάτι». Να μην μας καθησυχάσει λοιπόν αυτή η ύφεση της συμπτωματολογίας. Σε κάθε περίπτωση, εμείς, εφόσον έχουμε ακούσει αυτό το χαρακτηριστικό ήχο, όπως είπατε, είναι καλό να. Το καταλαβαίνει ο ασθενής πολλές φορές. Έρχεται και σου λέει: Πρέπει να έχω κάνει κάποιο πρόβλημα γιατί ένιωσα ένα κράκ. Και οι ποδοσφαιριστές συνήθως που συμβαίνει ρήξη, οι μπασκετπολίστες, ξέρουν τι θα πει ρήξη χιαστού. Το έχουν δει, το έχουν ακούσει από κάποιον άλλον και ξέρουν εκείνη τη στιγμή ότι έκανα ζημιά στο γόνατο. Δεν σημαίνει ότι αναγκαστικά χιαστό, έκανα ζημιά στο γόνατο. Πάμε στο γιατρό. Και βάζει ο γιατρός τη διάγνωση και παρακάτω ερχόμαστε και λέμε: Ωραία, έχουμε μια ρήξη χιαστού. Είναι σημαντικό για ένα νεαρό άνθρωπο, δεν θα πω αθλητή, να το φτιάξει. Μετά από την ηλικία των 55 ίσως 60 χρονών, ερχόμαστε και κάνουμε μια εξατομικευμένη θεραπεία όσον αφορά τη ρήξη χιαστού. Δηλαδή, τι δραστηριότητες έχει ο ασθενής, τι απαιτήσεις έχει από το γόνατο ο ασθενής, κάνει κάποια αθλητική δραστηριότητα. Νιώθει το γόνατο ότι φεύγει? Αν η απάντηση είναι ναι, τότε πρέπει να φτιαχτεί. Είχαμε βάλει παλιά ένα όριο των 55 χρονών όσον αφορά τη ρήξη προσφύγου χιαστού που χρειάζεται χειρουργείο. Πλέον σιγά σιγά το 55 αυξάνεται γιατί η δραστηριότητα και οι απαιτήσεις που έχουμε πλέον από τη ζωή μας δεν σταματάνε στα 50, στα 55, στα 60. Υπάρχει πολλοί κόσμος και των 65 και των 70 χρονών, ο οποίος τρέχει σε μαραθωνίους, κάνει αθλήση. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, εάν νιώθει ότι το γόνατο του έχει αστάθεια, είναι καλά να το φτιάξει, αν θέλει να συνεχίσει να κάνει δραστηριότητα. Για τον νεαρό ασθενή όμως, είτε είναι είτε δεν είναι αθλητής, είναι μονόδρομος στο χειρουργείο. Είναι λάθος να μην φτιαχτεί το γόνατο. Στο τέλος της ημέρας, αυτό που πρέπει να καταλάβουν οι ασθενείς είναι ότι το γόνατο έχει μέσα 2 χιαστούς, τον πρόσθετο και τον οπίσθιο. Εάν σπάσει ένας από τους 2, ο άλλος τραβάει από την άλλη μεριά. Που σημαίνει ότι το γόνατο μετατοπίζεται σε κάποιο άλλο σημείο, μη φυσιολογικό σημείο. Και η λειτουργία του γονάτου, είτε απλά στα πλαίσια του καθημερινού περπατήματος, της απλής δραστηριότητας και όχι αναγκαστικά της αθλητικής δραστηριότητας, η κατάληξη θα είναι οστεοαρθρίτιδα. Και πλέον μιλάμε μετά από κάποια χρόνια, συνήθως 10-15, το πολύ να είναι 20 χρόνια, το γόνατο θέλει αλλαγή. Είναι κατάληξη αυτό το πράγμα. Είναι δεδομένο ότι θα συμβεί αυτό το πράγμα. Οπότε ένας νεαρός ασθενής, ο οποίος έχει ρήξη χιαστού, ασχέτως αν δεν κάνει αθλητική δραστηριότητα, πρέπει να το φτιάξει. Κρατάμε αυτό το πρέπει να το φτιάξω. Πώς λοιπόν μπορούμε να το φτιάξουμε εφόσον υπάρχει αυτός ο τραυματισμός? Υπάρχουν διάφορες επιλογές μοσχευμάτων, ας πούμε. Η τεχνική που χρησιμοποιεί ο καθένας μας είναι αυτό που έχει μάθει. Ας πούμε. Υπάρχουν διάφορες τεχνικές για το φτιάξιμο του χιαστού. Πλέον πάμε στην επιλογή των μοσχευμάτων. Το καλύτερο για μένα μόσχευμα είναι η λεγόμενη οπίστη μοιραίη, τα αυτόλογα, τα δικά του ασθενή μοσχεύματα, οι οποίοι είναι κάποιοι τένοντες οι οποίοι είναι στην πίσω μεριά του γονάτου, οι οποίοι ναι μεν αφαιρούνται, αλλά έχουν την δυνατότητα να αναγεννηθούν. Ούτως ώστε να μην χάσει ο ασθενής τους τένοντες του ή την λειτουργία του γονάτου του. Υπάρχουν διάφορες τεχνικές, με απορροφήσιμα υλικά εννοείται. Είναι εξειδικευμένο χειρουργείο, δεν είναι γενικό χειρουργείο, το κάνουν όλοι. Είναι ένα εξειδικευμένο χειρουργείο. Υπάρχουν διάφορες παράμετροι που πρέπει να φτιάξουμε στο γόνατο για να επαναφέρουμε τη σωστή λειτουργία του γονάτου. Δεν είναι απλά πάω να βάλω ένα χιαστό και τελείωσα.
Σαν επέμβαση αρκεί γύρω στα 50 περίπου λεπτά, 45-50-55 λεπτά το χειρουργείο. Πάλι αρθροσκοπικά γίνεται. Με την κάμερα δηλαδή και την τηλεόραση, όχι ρομποτικά. Δεν μπορεί να γίνει ρομποτικά, είναι κάποιο χειρουργείο που γίνεται ρομποτικά η ρήξη του προσηχιαστού. Στην αποθεραπεία, ο ασθενής συνήθως έχει έναν άρθικα και πατερίτσες για περίπου 3 με 4 εβδομάδες. Είναι ελαφρώς μπελαλίδικη η αποθεραπεία της ρήξης του προσηχιαστού συνδέσμου σε σχέση με την ρήξη του μενίσκου. Πρέπει να ακολουθήσουμε κάποια στάδια αποθεραπείας, ούτως ώστε να επαναφέρουμε τον ασθενή στην καθημερινότητα με ασφάλεια. Και εννοείται για τον επαγγελματία αθλητή ενδυνάμωση, διαφορετικά δεδομένα, ώστε να μπορέσει να επανέλθει στο άθλημα με ασφάλεια όσον αφορά το γόνατό του, να μην νιώθει ότι θα ξαναγίνει η ζημιά ή να φοβάται να παίξει, να τρέξει στα πλαίσια του να ξαναγίνει ζημιά. Αυτό είναι στα πλαίσια και της εξειδίκευσης του γιατρού και της μετεγχειρητικής αποθεραπείας όσον αφορά εξειδικευμένα κέντρα που χρησιμοποιούμε για να μπορέσουμε να επαναφέρουμε επαγγελματίες αθλητές στην δραστηριότητα που θέλουν. Εκεί όμως αυτή η πίεση του να επανέλθει ο επαγγελματίας αθλητής στην καθημερινότητα θα μπορούσε έτσι να δημιουργήσει ένα πρόβλημα, φαντάζομαι, στη φυσιολογική αποθεραπεία που πρέπει να κάνεις μετά. Ναι. Συνήθως ναι, δυστυχώς το λέω αυτό. Συνήθως ναι, υπάρχει μια πίεση συνήθως από ομάδες να επανέλθει γρήγορα ο αθλητής. Είναι λάθος. Ο αθλητής θα επανέλθει γρήγορα όταν νιώθει σωματικά και ψυχολογικά έτοιμος να μπει στο άθλημα. Εάν πιέσουμε έναν αθλητή να μπει, ο οποίος δεν είναι ψυχολογικά έτοιμος, σημαίνει ότι θα πάει να βάλει το πόδι στη φωτιά, να πάει να παίξει, να τρέξει και δεν θα μπορέσει να μας δώσει το επιθυμητό αποτέλεσμα και πολύ πιθανό να κάνει ζημιά. Όπως επίσης πρέπει να καταπολεμήσουμε και τον ενθουσιασμό που έχει ιδίως ο νεαρός αθλητής να πάει γρήγορα πίσω. Υπάρχουν κάποια δεδομένα που πρέπει να πληρεί ο ασθενής, ούτως ώστε να μπορεί να πάει να ξαναπαίξει. Δεν είναι απλά το να περάσουν 6 μήνες για να μπω στο άθλημα. Υπάρχει μια σταδιακή επαναφορά, ούτως ώστε να μπορέσει να επανέλθει με ασφάλεια στο άθλημα για να μην ξαναγίνει ζημιά. Πιο βασικό από όλο αυτό μας απασχολεί, για να μην ξαναπάθει κάποια ζημιά ο αθλητής και ναι, εννοείται να μπορέσει να επανέλθει στο επίπεδο που απαιτείται σε σχέση με την ομάδα του. Οπότε η οποιαδήποτε βιασύνη στο να επαναφέρουμε κάποιον ασθενή γρήγορα σε αγώνες, ιδίως αθλήματα επαφής, όπως το ποδόσφαιρο και το μπάσκετ, είναι λάθος. Πρέπει να ακολουθηθεί μια διαδικασία στην οποία να μπει ο αθλητής όποτε νιώθει έτοιμος και σωματικά και ψυχολογικά. Σε αυτό το ταξίδι της αποθεραπείας και μένω λίγο στους επαγγελματίες αθλητές, πόσο ρόλο παίζει η εμπιστοσύνη που χτίζεις με τον θεράποντα γιατρό? Γιατί όλα τα χειρουργεία. Όλα τα χειρουργεία. Για μένα είναι το α και το μέγα η προσωπική επαφή που έχουμε με τον ασθενή μου. Να νιώσει καλά μαζί μου, έτσι, να μπορεί να καταλάβει και εγώ να νιώσω καλά με τον ίδιο ασθενή ότι του λέω, του εξηγώ κάποια πράγματα και μπορεί να τα κατανοήσει και να με ακολουθήσει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι, το κλικ μεταξύ ασθενή και γιατρού. Η κατανόηση που δείχνει ο ένας τον άλλον. Εννοείται ότι ο γιατρός πρέπει να κάτσει και να ακούσει από το α μέχρι το μέγα τα δεδομένα του ασθενή σε όλα τα επίπεδα. Και εννοείται ότι είναι καλό ο ασθενής να ακολουθήσει τον γιατρό, γιατί ο γιατρός θα το συμβουλεύσει να επανέλθει στο επίπεδο που θέλει, χωρίς να υπάρξει κάποιο όφελος από τον γιατρό, πλην της ηθικής ικανοποίησης ότι έστειλες πίσω τον αθλητή στην ομάδα και κοίταξε ότι σε τι επίπεδο βρίσκεται πάλι. Άρα για να ολοκληρώσουμε έτσι το θέμα, υπάρχει κάποιο μήνυμα που πρέπει να κρατήσουν είτε οι άνθρωποι που τους αρέσουν τα σπορ και αθλούνται συστηματικά, είτε και οι επαγγελματίες αθλητές, όσον αφορά αυτούς τους δύο συχνούς τραυματισμούς που θέσαμε σήμερα στο επίκεντρο? Ισχύει αυτό που θα πω και για το μηνίσκο και για το χιαστό. Πρέπει να φτιαχτούν. Υπάρχει λόγος που είναι μέσα στο γόνατο. Και ο μηνίσκος και ο χιαστός. Μην αγνοούν οι ασθενείς ή ποδοσφαιριστές ή μη ποδοσφαιριστές, οι αθλητές ή μη αθλητές το πρόβλημα γιατί έχουν περάσει τα συμπτώματα. Υπάρχει ένα πρόβλημα σε μια άρθρωση. Η άρθρωση είναι μια μηχανή. Αν χαλάσει κάτι από τη μηχανή αυτή, σιγά σιγά χαλάει όλη η μηχανή. Οπότε το να μην φτιάξουμε ένα μηνίσκο και να μην φτιάξουμε ένα χιαστό γιατί θα χάσω τη δουλειά μου, θα κάνω το έτσι, θα κάνω το άλλο, είναι λάθος. Πρέπει να το φτιάξουμε με τέτοιο τρόπο ώστε να μπορέσω να συνεχίσω και τη δουλειά μου και τη ζωή μου. Το πιο σημαντικό πράγμα αυτό που πρέπει να καταλάβει ο κόσμος. Το γεγονός ότι δεν πονάει το γόνατο πλέον ή έχουν περάσει τα συμπτώματα δεν σημαίνει ότι έχει περάσει η παθολογία. Η παθολογία εκεί είναι και το πρόβλημα απλά μεγαλώνει. Κύριε Κουκιάλη, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για όλες αυτές τις χρήσιμες πληροφορίες. Να θυμάστε λοιπόν ότι το πρόβλημα είναι ύπουλο, ότι μπορούν τα συμπτώματα να βρίσκονται... Άλλο το σύμπτωμα, άλλο η παθολογία. Αυτό πρέπει να καταλάβει ο ασθενής. Και όταν υπάρχει παθολογία, εάν δεν φτιαχτεί, θα μεγαλώσει. Οπότε εμπιστευόμαστε τους ειδικούς. Έγκαιρα
πηγαίνουμε στον γιατρό, κάνουμε τη διάγνωση και από εκεί έρχεται η εξατομικευμένη θεραπεία. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε και αυτό το επεισόδιο. Μείνετε συντονισμένοι, έρχονται και άλλα θέματα υγείας που μας απασχολούν και μας αφορούν όλους και μέχρι τότε να θυμάστε πολύ απλά ότι health matters.